Βρισκόμαστε στο περίπτερο νούμερο 25, κουλά μαζί με τον Θανάση Κόκκινο. Βρίσκεται στην 13η ΕΒΕΠ Κατερίνη και θα μας πει αν ξαναπήρε μέρος στην έκθεση. Καταρχήν, καλωσορίσατε στο περίπτερο μας και στη 13η έκθεση ΕΒΕΠ Νομού Πιερίας. Ναι, έχουμε ξαναέρθει, έχουμε ξαναπάρει συμμετοχή, έχουμε ξανασυμμετάσχει στο παρελθόν στην έκθεση της ΕΒΕΠ. Πριν 2-3 χρόνια, μάλιστα, έχουμε έρθει 2 φορές ως θέτης με άλλα προϊόντα. Φέτος ήρθαμε στην έκθεση μαζί με την ομάδα εταιρεία Ρισελ και τον τροχό των All Spin, όπου δίνουμε τη δυνατότητα στον κόσμο να βγάλει κάρτα λόγια από την κάρτα πιστότητα της εταιρείας και να τη βραβεύουμε με πόντους και κερδίζοντας κάποια δωράκια όπως σε κάποια μπλουζάκια, κάποια τσάντα Ferrari, ένα αυτοκινητάκι Ferrari ή μια μπάλα Ferrari. Αυτά πιο πολύ για να μας ξέρουμε, αλλά πιο πολύ για να διαβεβαιώσουμε τους πελάτες και τόσα χρόνια να στημάνε, γιατί να μην ξεχνάμε ότι το κρατήριο Salesforce που έγινε το 1975 είναι, αν όχι το παλαιότερο, ένα από τα πιο παλαιά κρατήρια στην Κατερίνη, και το πιο σημαντικό είναι ότι είναι το μοναδικό που 50 χρόνια τώρα έχει το ίδιο σύνολο. Η δεύτερη μέρα νομίζω τώρα είναι πολύ πιο καλοκαιρινά τα πράγματα. Σήμερα ήταν μια ιδιαίτερη μέρα και πολύ ζέστη. Μετά έχουμε τη συναυλία, οπότε ο κόσμος προτίμησε να έρθει λίγο πιο καθυστερημένα. Τώρα η κίνηση είναι αυξημένη. Είμαι πολύ αισιόδοξος ότι θα έχουμε πολύ καλή επισκεψιμότητα και αύριο και την Δευτέρα που έχουμε τη συναυλία. Θεωρώ πολύ μεγάλο κατόρθωμα των επιχειρηματιών που έρχονται και στηρίζουν τον θεσμό και πραγματικά είναι άξιοι και νομίζω ότι θα επιβαρευτούν όλες τις προσπάθειές τους, είτε το δούνε άμεσα στις πωλήσεις που θα κάνουν, είτε έμεσα με το πρόσμα για ένα καινούργιο branding. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.